Γεια σας, εδώ ο Λουκάς από το Greek Νέα. Πριν να ξεκινήσουμε στο επόμενο βίντεο, θα σας παρακαλούσα να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, πατώντας εγγραφή και μετά το κουδουνάκι και όλες. Ας ξεκινήσουμε τώρα με το επόμενο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα κάνω unboxing ένα μικρόφωνο της μάρκας Strame 100. Ήταν μια προσφορά του eShop.gr. Ήταν από 25-26 ευρώ, το πήρα γύρω στα 13. Όπως βλέπετε είναι ένα μικρόφωνο που είναι μόνο για υπολογιστές και laptop, γιατί έχει και βίσμα USB. Εδώ είναι όλα τα στοιχεία. Το μικρόφωνο. Να δούμε λίγο. Να κάνουμε ένα unboxing. Εδώ είναι οδηγίες χρήσης, έχει και ελληνικά. Έχει το τρίποδο. Και όπως βλέπετε το τρίποδο δεν έχει ρυθμίσεις. Ούτε έχει για να το ανεβάσουμε ή το κατεβάσουμε, αυτό είναι. Και όπως βλέπετε έχει και διακόπτη ενεργοποίησης, απενεργοποίησης. Και ο μήκος του καλώδιου, όπως βλέπετε, είναι αρκετό μεγάλο, εντάξει, γύρω στα 1,80. Και εδώ έχει το κάλυμα. Από οπτική άποψη φαίνεται εντάξει, καλό. Για 13 ευρώ που το αγόρασα είναι μια χαρά. Και τώρα θα κάνω την εγγραφή ήχου και από τον υπολογιστή. Όπως βλέπετε η σύνδεση με τον υπολογιστή είναι πολύ εύκολο, γιατί έχει βίσμα USB όπως σας είπα. Δεν χρειάζεται για εγκατάσταση και CD ή DVD, γιατί μόλις το βάζουμε αυτό σε μια θύρα του υπολογιστή μας, οι οδηγοί εγκαταστήσουν αυτόματα. Θα το δοκιμάσουμε και με ήχο πως γράφει στον υπολογιστή. Τώρα έχω συνδέσει το μικρόφωνο με τον υπολογιστή και όπως θα ακούτε και εσείς, φαίνεται ότι έχει καλή ποιότητα. Γι' αυτό το μικρόφωνο πιστεύω ότι αξίζει όσο το πήρα. Ευχαριστούμε που είδατε αυτό το βίντεο και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας εδώ στο YouTube και να επισκεφτείτε και την ιστοσελίδα μας greekpavlania.com. Γεια σας.